Η νύχτα έγινε μέρα από τα πυροτεχνήματα στην Μονεμβασιά το βράδυ της Τρίτης κατά τη διάρκεια των επετειακών εκδηλώσεων για τα 198 χρόνια από την απελευθέρωση της πόλης από τον τουρκικό ζυγό. Το κάστρο της Μονεμβασιάς ήταν το πρώτο που έπεσε στα χέρια των επαναστατών, γεγονός που τους έδωσε μεγάλη δύναμη για την συνέχεια του αγώνα. Είμαστε με την ευκαιρία των εκδηλώσεων για την απελευθέρωση εδώ της Μονεμβασιάς και της ευρύτερης περιοχής από τους Τούρκους και στο σημείο το οποίο βρισκόμαστε είναι εδώ έχει γραφεί η ιστορία της πατρίδας μας, η ιστορία του ελλαδικού χώρου σε όλες τις περιόδους. Από εδώ έχουν περάσει κατακτητές και κατακτητές, ώσπου ήρθε η απελευθέρωση οριστική με τον αγώνα του 1821. Στη Μονεμβασιά, όλο το τρίμερο των επετειακών εκδηλώσεων βρέθηκε πολλής κόσμος, γεγονός που απέδειξε πως τα δρόμενα που γίνονται στο πλαίσιο των εορτασμών της απελευθέρωσης αποτελούν πόλο έλξης τουριστών. Ότι η Μονεμβασιά είναι βυζαντινό κάστρο που απελευθερώθηκε πρώτο και καταλήφθηκε τελευταίο από τους Τούρκους. Είναι πολύ σημαντική στιγμή για το Δήμο Μονεμβασίας, γιατί συγκεντρώνει χιλιάδες τουριστών. Είναι μια από τις πιο πολυπληθείς εκδηλώσεις, ίσως η πολυπληθέστερη. Πρέπει με πρόχειρους υπολογισμούς να μαζεύει παραπάνω από 10.000 άτομα απόψε η Μονεμβασία. Έχουμε κάνει μια καλή έτσι, διανομή των δυνάμεων και του Δήμου και οι υπηρεσίες, ώστε να βγει η βραδιά καλά. Αυτό που εντυπωσίασε ήταν η αναπαράσταση του ναυτικού επεισοδίου που συνέβη το διάστημα της πολιορκίας από τους Έλληνες, που γίνεται από τον Δήμο σε συνεργασία με τον Αλλιευτικό Σύλλογο Μονεμβασιά στο Λαλούδι. Πρόκειται για την πυρπόληση της τουρκικής γολέτας, ενός ιστιοφόρου σκάφους από τα ελληνικά πλοία. Το τρίμερο των επετειακών εκδηλώσεων κορυφώθηκε απόψε, βέβαια, με την αναπαράσταση της καύσης της τουρκικής γολέτας. Εντυπωσιακό το θέαμα. Πολλοί κόσμος, όπως το βλέπετε κι εσείς, κάθε χρόνο έχει κατακλείσει τη γέφυρα, τα καταστήματα εδώ, την πλάκα. Όλα πήγαν καλά. Όλα. Το Ionian μετέδωσε ήχο και εικόνα από τις επετειακές εκδηλώσεις και την αναπαράσταση της πυρπόλησης της τουρκικής γολέτας στη Μονεμβασιά μέσω του YouTube σε όλο τον κόσμο.